Γεια σας, εδώ με τα παιδιά. Είμαστε One Ball, One Dream. Σήμερα θα μας βοηθήσει το παιδί Παύλος Μαρκάκης στο τέρμα. Ο αδερφός μου, ο Ερίκο, οι οποίοι και σήμερα θα κάνουμε cross challenge, shoot στο γάμα και ψαλιδάκια και γυριστά και τρίπλες με το shoot. Ας αρχίσουμε. Τώρα θα αρχίσουμε να κάνουμε τα shoot σε γωνία, σε γάμα, όπου μπορούμε, αλλά πρέπει να είναι ωραία shoot. Πάμε, αρχίζω εγώ πρώτα. Έχουμε ένα πρόβλημα με την μπάλα, είναι πολύ βαριά και τα δύο παιδιά, ξέρεις εμένα, θα σουτάρουν με την μπάλα να είναι στον αέρα. Oi. Τώρα είναι οι τρίπλες και σουτ. Τώρα είσαι ρωτός. Δεύτερη ευκαιρία του. Και τώρα είναι τα πέναλτι και τελειώνει. Δεύτερη. 2 στα 2. Τρίτη ευκαιρία. 3. Τώρα η σειρά του είναι. Δεύτερη ευκαιρία. Έχουν μπει από τα 2 σου το 1, τώρα πάμε για το τρίτο να δούμε τα ίδια. 2 στο 3. Γεια σας. Τελειώσαμε. Εδώ τελειώσαμε. Σας παρακαλούμε subscribe και like. Αυτά ήτανε. Comments για το επόμενο βίντεο για challenge. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.